Ταΐσαμε, τον ποτίσαμε και μας κέρασε κάτι πεντάρες από εδώ μέχρι τη Βέντερ Βρέμης. Αλλά ψάξαμε πολύ για να το βρούμε αυτό το Μαλαγαζάνι, πώς λέγεται. Προπονητής είναι αυτός, έτσι δεν είναι Γιάννη Παπαγιάννη? Ακριβώς, Στέφανε. Αυτός δεν κάνει ούτε για να φυλάει τα παπούσια του αλέφαντου. Βρεούστα από εκεί. Όταν με τη Βέρτερ έβαλε τον γκολ ο Μόρις, καμπάρι δεν πήρε. Γύρισε στο βοηθό του και όταν εκείνος του είπε ότι έβαλε γκολ ο Μόρις, του απάντησε νομίζετε. Και του το είπα να προσέχει τα αυτογκολ. Νόμισε ότι ο Μόρις είχε βάλει γκολ στον Γκαλίνοβιτς. Άκου ο Μαλαγαζάνι προπονητής. Σαν να λέμε δηλαδή εδώ βυζιά δεν έχουμε, τα σουκέν μας γύψανε. Έλα Παναγία μου. Και μας έβρισε κιόλας. Στη συνέντευξη τύπου την Κυριακή είπε και 5-6 φορές τη λέξη κάτσο. Κάτσο όμως δεν σημαίνει θα κάτσω. Κάτσο θα σας πω εγώ τι είναι. Είναι τα αμελέτητα. Πώς να σας το πω αλλιώς. Εκλακιστή. Τα και εμάς τα κάτσο μας κουνιούνται κύριε Μαλιαζάνη. Μου την έδωσε. Γιάννη Παπαγιάννη. Ναι. Εγώ λέω να τον πάρουμε ξαφνικό τηλέφωνο. Ακριβώς, Στέφανε. Για να δούμε, θα απαντήσει. Δεν απαντάει. Ναι, δεν απαντάει Γιάννη Παπαγιάννη. Νομίζω πήραμε τα κάτσο μας από τον κύριο Μαγκλεϊζάνη, πώς λέγεται. Ποιος ξέρει τώρα που γυρίζει και μας γράφει στην καρακατσοκλάρα του Γιάννη. Ρουφιάνο πουτανά το Παπακούλο. Γεια σας. Ο κύριος Μαλεζάνη θα κάνει μια γενική τοποθέτηση και θα απαντήσει μετά σε 5 ερωτήσεις. Μίστερ Non è colpa vostra, è colpa mia che sono venuto in Grecia. Δεν φταίτε εσείς, εγώ φταίω που είστε στην Ελλάδα. Sono venuto per iniziare il calcio per voi siete veramente stupidi. Ήρθα για να σας μάθω μπάλα, αλλά εσείς είστε τελείως ηλίθιοι. Quando ero in Italia anche Berlusconi mi ha chiesto di diventare allenatore del Milan. Όταν ήμουνα στην Ιταλία, μέχρι και ο Μπερλουσκόνη με ζήτησε να γίνω προπονητής στη Μίλαν. E dopo mi ha chiesto di diventare anche ministro dell'Altezimo. Και μετά μου πρότεινε να γίνω και υπουργός αθλητισμού. Ma io non sono stupido, ho preferito venire in Grecia. Αλλά εγώ ήρθα ορμήθως εδώ πέρα στην Ελλάδα, καλά να πάθω. Ma cosa altro potevo fare? Sono al Telequento e giocare per Panathinaikos. Τι μπορούσα να κάνω δηλαδή? Είναι παίκτες αυτοί που παίζουν στον Παναθηναϊκό. Io sono abituato a allenare grandi atleti come Ronaldinho, Beckham, Casillas, non Vitro Zogekas. Εγώ έχω μάθει να προπονώ μεγάλους παίκτες. Το Ροναλντίνιο, τον Μπέκαμ, τον Κασίγιας, όχι τον Βίντρα και τον Γκέκα. Ritornerò in Italia e voi pianazierente. Θα γυρίσω πίσω στην Ιταλία και θα κλαίτε. Ma tali che siete ben fatti. Αλλά τέτοιοι που είσαστε καλά να πάθετε. Ρουφιάνι, πουτανάτο. Ρουφιάνι, το είπα. Ερωτησάνε τρόπα giornaliste. Ρωτήστε ό,τι θέλετε. Μαλάκες δημοσιογράφοι, πείτε μας. Γέρο per tutti, γέρο passate. Πόλεμο θέλετε, θα τον έχετε. Κάτω. Δώσ' το μικρόφωνο. Μίτσου, χαλασά το μικροφωνάτο. Ελάτε, ρωτήστε τώρα ό,τι θέλετε. Κύριε Μαλεζάνη, τι σημαίνει επιτέλους το κάτσο που μου είπατε την Κυριακή? Σκουφάτο από λεσάτο. Κάτσο περμπούτσια. Πουτανάτο Παπακούλο. Ρουφιάνο τζορναλίστο. Να κάτσετε πάνω μου. Τι? Θέλουμε την γραμματική μετάφραση του κάτσο. Il parlare come τσίμπα κάτσο. Δεν ξέρω πώς το λέτε εσείς εδώ, αλλά εμείς στην Ιταλία το λέμε τσίμπα μου ένα κάτσο. Συχτήρι. Πουτανάτο. Και εμείς στην Ελλάδα το λέμε τσίμπα μου ένα Να, come dice anche Βασίλη Λεβέντη. Να ρε, όπως λέει και ο Βασίλης Λεβέντης. Να.